drone σε αυτά. Και το δεύτερο αφορά τους όρμους και κάποιες αλλαγές στις διαδικασίες που έχουν οι όρμοι για να εκτελέσουν πολύ. Θα πρέπει να κάνουμε ένα διάλειμμα μετά το πρώτο κομμάτι και να συνεχίσουμε με απορίες και μετά στο δεύτερο. Το πρώτο μέρος αφορά μια πρόταση που είχαμε σε ένα διαγωνισμό καινοτομίας. Εγώ με μια ομάδα συναδέλφων. Έχουμε σήμερα μαζί μας μόνο τον κύριο Κώσιο Πύλακο. Η πρόταση πήγε σχετικά καλά και θα σας αναλύσω κάποιες περισσότερα στοιχεία τα οποία νομίζω ότι μπορούν να είναι ευκαιρικά για να υλοποιηθούν. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα καινούριο κόνσεπτ, ένα τρόπο ενέργειας διαφορετικό από αυτό που έχουμε συνηθίσει, προσπαθώντας να εντάξουμε μέσα στην κουλτούρα μας και στις τακτικές μας τα drones και τη χρήση τους. Γιατί είναι πολύ χρήσιμα και έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Είναι όμως και οικονομικά. Θα δείξουμε προτάσεις που αφορούν ήδη έτοιμες λύσεις, οι οποίες είναι διαθέσιμες στο εμπόριο με σχετικά μικρό κόστος, όπως θα σας εξηγήσουμε με τις σύγκρισεις που θα κάνουμε. Οι απειλές, τις ξέρουμε ποιες είναι και έχουν αυξηθεί περισσότερο τα τελευταία χρόνια, έχοντας προσθεθεί και τα Bayraktar Pantsari, τα οποία έχουμε δει πόσο αποτελεσματικά ήταν κατά σταθεροποιημένων και όπλων υποστήριξης. Υπάρχουν αμέτρητα δίκαιο από την εμπλοκή στο Αζερβαϊτζάν. Έχουμε όμως και ήδη ενσωματώσει τα drone στο στρατό. Υπάρχει όμως ένα κενό. Τα drone όπως τα έχουμε εμείς μεταδίδουν εικόνα, είναι στο επίπεδο διαθέσιμο στο επίπεδο σώματος και μεταδίδουν εικόνα στα ψηλότερα κλιμάκια, τα οποία μπορούν να βλέπουν τι γίνεται. Δεν φτάνει αυτή η εικόνα όμως στα πρώτα τμήματα, σε τακτικό επίπεδο. Η πρόταση αυτή έχει να καλύψει αυτό το κομμάτι της επίγνωσης κατάστασης σε τακτικό επίπεδο και η με υποθέσεις θα μπορούσε να εξελιχθεί και κατακόρυφα να φτάσει η εικόνα και σε πιο ψηλά κλιμάκια, στο επίπεδο λόγου, ύλης και τάγματος. Ανάλογα με τον τρόπο χρήσης των drone, μπορούμε να έχουμε και επιπλέον πλεονεκτήματα, όπως να χρησιμοποιηθούν για διοίκηση και έλεγχο. Αν το drone αντί να φύγει μπροστά για να αναγνωρίσει στόχους, είναι λίγο πιο πίσω από τα μηχανοκίνητα τμήματα, δίνει μια καλύτερη εικόνα στον ουλαμαγό για το πώς είναι ο ουλαμός και τη μοιρία του, τα μηχανοκίνητα τμήματα. Μπορεί λοιπόν υπό προϋποθέσεις να καλύψει και αυτό το κενό. Δεν έχουμε καλύψει σε θέματα διοίκησης και ελέγχου των μηχανοκίνητων τμήματων. Φυσικά αυξάνεται η δυνατότητα εντοπισμού και μάλιστα σε πολλαπλάσια 4 και 5 φορές μεγαλύτερα από ό,τι μπορούμε με τα υπάρχοντα μέσα. Βασικά το drone θα μας δώσει από τη διαφορετική γωνία που παίρνει την εικόνα πολύ καλύτερη δυνατότητα αναγνώρισης σε απόσταση. Από μια εκτίμηση που κάναμε είναι ότι ένα άρμα ή ένα οποιοδήποτε τόπ με τα όργανα του, πέρα από τα 2 χιλιόμετρα σε αναπτυγμένο έδαφος, είναι δύσκολο να έχει πεδίο ορατότητας. Γιατί ακόμα και η βλάστηση δημιουργεί πρόβλημα και σπάνια έχουμε μεγαλύτερα πεδία. Θα πρέπει να ανεβούμε σε ύψος για να αποκτήσουμε μεγαλύτερη ορατότητα, το οποίο όμως θα μας εκθέσει σε κινδύνους. Τα drone έπρεπε να καλύψουν αυτό το πρόβλημα. Μπορούμε να είμαστε καλυμμένοι πίσω από ένα ύψωμα ή από οτιδήποτε ή από συγκατοικημένους τόπους και έτσι να βλέπουμε πιο μακριά. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το drone μπορεί να κινηθεί και μπροστά και αυτά που θα δείξουμε έχουν μια δυνατότητα γύρω στα 5 χιλιόμετρα να προχωρήσουν. Μπορούμε να δούμε ακόμα πάρα πολύ μακριά. Εκτιμήσαμε ότι ένα drone με το zoom που κάνει αυτά του εμπορίου μπορούν να αναγνωρίσουν ένα όχημα σε απόσταση περίπου 4 χιλιόμετρα. Να αναγνωρίσουν ότι υπάρχει κάτι, όχημα, σε τέτοιο μέγεθος. Το ύψος στο οποίο θα πετάει ένα drone, αν τα παρατηρητήρια στον Εύρο μας δίνουν πολύ καλό πεδίο ορατότητας, τα οποία είναι γύρω στα 15 μέτρα,
Αν πάει στα 50 μέτρα των drone, που είναι πολύ μικρό για ένα drone, είναι σαν να έχουμε 3 παρατηρητήρια. Η πρότασή μας είναι 100 με 250 μέτρα. Υπάρχει βέβαια κάποιο περιορισμό από την υπηρεσία πολιτική προστασία σε περίοδο ειρήνη, έχει κάποιου περιορισμού. Αλλά σε περίοδο πολέμου και επιχειρήσεων, αυτό φυσικά μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Τα drone από μόνα του έχουν δυνατότητα να πετάξουν χιλιόμετρα πάνω από το έδαφο. Από 2 χιλιόμετρα μπορούν να φτάσουν και 6 σύμφωνα με κάποιου κατασκευαστέ, με μια μικρή ενίσχυση στην κεραία του πομπού στο έδαφο. Αλλά είναι πολύ μικρά έψη για ένα drone μετά. Δεν είναι πρόβλημα. Ποια είναι η αρχιτεκτονική της ιδέας που θα σας παρουσιάσω. Κάθε όχημα θα ήταν βέβαια επιθυμητό να μπορεί να έχει το δικό του drone και να είναι κάτι σαν παρελκόμενο. Έστω όμως και ένα ή 2 drones σε ένα ουλαμό είναι αρκετά. Δηλαδή να υπάρχει ένα που θα πετάει και ένα δεύτερο εφεδρικό. Επειδή υπάρχουσα υποδομή και όλα τα εμπορικά drone εκπέμπουν μόνο σε ένα δέκτη, αυτό που αναπτύξαμε είναι μια δυνατότητα για να διαμοιράσει την εικόνα του ενός drone σε τουλάχιστον 4 δέκτες. Θα δούμε λίγο και πώς είναι η δομή, η αρχιτεκτονική με λεπτομέρειες, αλλά στην ουσία κάθε ένα άρμα έχει ένα μικρό router που κάνει αναμετάδοση ενός Wi-Fi δικτύου και αναμεταδίδει την εικόνα στα κοντινά του άρμα, το οποίο αρκεί ένα από το επόμενο να είναι μέσα στο κάθε ένα μάλλον να έχει οπτική επαφή με το διπλανό του. Κάτι που ούτως ή άλλως το λέμε στην τεχνική μας ότι πρέπει να το τηρούμε. Θα δούμε πιο λεπτομερές ποια είναι τα στοιχεία της αρχιτεκτονικής, που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί αυτό. Καταρχάς, σε λόγους Σουλαμίκ, στη Σιλάν, θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο σε μηχανική τιμηρίες και ελληνικές αποστολές και φυσικά σε άρματα και σε μηχανική θέση μονάδων. Έχουν γίνει και υπάρχουν και κάποιες άλλες ιδέες για χρήση και σε άλλους τομείς. Μια παρόμοια αρχιτεκτονική έχει υλοποιηθεί, αλλά πλέον ενσύρματη αναμετάδοση από φυλάκια προς τα πίσω. Είχαμε συνδράμει ο κ. συνάδελφος στην υλοποίηση αυτών των τεχνικών. Αυτή λοιπόν είναι η δομή. Η αρχιτεκτονική, κάθε στοιχείο θα πρέπει να είναι εντός εμβέλειας του διπλανού του, ώστε να μπορεί να αναμεταδώσει. Υπάρχει μια ενισχυτική κεραία για το σήμα του Wi-Fi που μπορεί να φτάσει σύμφωνα με τις προδιαγραφές 2 χιλιόμετρα, αλλά έστω ότι θα φτάσει 1 χιλιόμετρο, το ήδη είναι πάρα πολύ. Έτσι, γιατί ποτέ δεν θα κινούνται τα άρματα σε απόσταση πέρα από 1 χιλιόμετρο το ένα από το άλλο. Και πάντα θα προσπαθούν βέβαια με βάση τις ψυχικές τακτικές να έχουν τον ένα και το άλλο. Το drone δεν είναι απαραίτητο να φύγει πολύ μακριά, γιατί υπάρχει ο περιορισμός του χρόνου πτήσης. Έχουμε υπολογίσει ότι με 4 μπαταρίες μπορούμε να έχουμε συνέχεια ένα drone να πετάει. Δηλαδή, ενώ πετάει το drone και τελειώνει η μπαταρία του, φορτίζει, μάλλον αφού τελειώσει η πρώτη μπαταρία και αρχίσει να φορτίζει, οι επόμενες 3 είναι αρκετές μέχρι να ξανά έχει φορτίσει πρώτη. Και έτσι να έχουμε συνέχεια σε πτήση. Δεν είναι βέβαια ότι καλύτερο να στέλνουμε μακριά τον drone. Υπάρχει κίνδυνος να το χάσουμε το σήμα, να υπάρχουν εμπόδια που θα βοηθήσουν φυσικά εμπόδια που θα βοηθήσουν την επαφή για την μετάδοση του σήματος. Υπάρχουν τρόποι όμως να το έχουμε κοντά μας και πάλι θα δώσει πολύ καλή πληροφορία. Δηλαδή και 500 μέτρα μπροστά να πάει, είναι δυνατόν να μας βοηθήσει να αποκαλύψουμε ενδεχομένως μια ενέδρα ή ένα κίνδυνο που μπορεί να ελεγχθεί πίσω από κάποιο εμπόδιο, πίσω από κάποιο ύψωμα ή και σε κατοικημένους λόγους απλά να κοιτάξει πίσω από μια αγωνία. Και μάλιστα όχι το κλασικό, αλλά να πάει πάνω από τα κτίρια και να βλέπει από κάτω. Έτσι. Θέλουμε να το δούμε και ο τρόπος χρήσης είναι πολύ διαφορετικός από ό,τι έχουμε συνηθίσει όταν έχουμε τρόπο. Υπάρχει δυνατότητα να υπάρξει να προσθέσει μια συσκευή η οποία θα αναμεταδώσει το σήμα πιο πίσω. Δηλαδή θα επεκτείνει την εμβέλεια από το
χιλιόμετρο που λέμε με τις κεραίες απλές στα 7 χιλιόμετρα. Οπότε μπορεί να φτάσει και στο επίπεδο του λόγου. Και ίσως από κάποια άλλη υποδομή, ενζήματα να φτάσει και σε πιο ψηλό επίπεδο. Στην πρώτη σήμερα φυσικά είχαμε συμπεριλάβει τα δύο τύπους, το Autel και DJI, δύο μάρκες, οι οποίες κοστίζουν γύρω στο 1.500 ευρώ το κομμάτι. Αποκλείσαμε την DJI, θα σας δείξω γιατί έχει παρουσιαστεί ένα θέμα ότι έχει ένα σύστημα το οποίο μπορεί να αποδίδει τη θέση του χειριστή. Το αεροσκόπο, θα σας το δείξω λίγο. Τα υπόλοιπα υλικά όμως είναι υλικά του εμπορίου, Raspberry για υπολογιστής που θα χρησιμοποιηθεί και ένα μικρό λουτεράκι να κάνει την μετάδοση. Θα υπάρχει και ενσύρματη και ασύρματη μετάδοση εκτός του άρματος, ώστε να φτάσει το σήμα να φύγει και εκτός από την κεραία. Το ίδιο σύστημα μπορεί να υλοποιηθεί και στα κύματα, φυσικά, πιο εύκολο κιόλας. Και εκεί τα υπόλοιπα τμήματα θα είναι εντός της εμβέλειας της κεραίας του αυτού που έχει πετάξει το drone. Τα κόστη δεν είναι απαγορευτικά, δηλαδή με 2.000 μπορούμε να καλύψουμε και το υπόλοιπο κόστος του εξοπλισμού για τα υπόλοιπους δέκτες. Ένας είναι ο κόστος, οι υπόλοιποι είναι δέκτες. Θα μπορούσαμε να έχουμε δύο κουμπούς για να έχουμε και το δικό. Και το ιδανικό θα ήταν βέβαια να έχει καθένα το δικό του. Αλλά ας είμαστε ρεαλιστές. Βέβαια, για να πετύχουμε, αν σας φαίνεται μεγάλο το κόστος αυτό, φανταστείτε το κόστος να βελτιώσει για να αλλάξουμε μια βιόπερα σε ένα άρμα για να μας δώσει μεγαλύτερη δυνατότητα μεγέθυνσης. Το κόστος θα ήταν ασύγκριτα μεγαλύτερο, έτσι. Ενώ τώρα με 1.500 ευρώ ξεπερνάμε κατά πολύ τις δυνατότητες των οπτικών οργάνων. Αυτά είναι το λειτουργικό το οποίο χρησιμοποιήσαμε, ανοιχτού κώδικα περισσότερο, εκτός από το λειτουργικό των εταιριών που μεταδίδουν το βίντεο, το οποίο όμως και αυτό το δίνουν εργαλεία για να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις προγραμματιστικά και να κάνεις δικό σου software. Πέρα από τη χρήση σε άρματα και μηχανοκίνητες ομάδες και εμπειρίες, έχουμε δυνατότητα να το αξιοποιήσουμε το σύστημα αυτό και για τη διοίκηση και έλεγχο και για τη διοίκηση πυρός σε βαριά όπλα. Να φανταστούμε τις καταστάσεις όπου έχουμε ταγμένα όπλα βαρέα σε μια ακτή, παραδείγματος χάρη να αντιμετωπίσουν μια ενδεχόμενη απόβαση. Αυτό που έχουμε μέχρι τώρα, ο καθένας έχει ένα τομέα και θα βάλει στον τομέα του. Βέβαια, ο εχθρός δεν ξέρει τι είναι το τομής μας και ενδεχομένως να πάνε περισσότεροι σε κάποιο τομέα από ό,τι σε κάποιον άλλον. Και εκεί πέρα θα υπάρχει θέμα διοίκησης πυρός. Πώς θα πετύχουμε ότι δεν θα έχουμε διπλά χτυπήματα στον ίδιο στόχο ή ότι δεν θα μας ξεφύγει κάποιος. Αυτό που λέμε τώρα δεν το έχουμε υλοποιήσει, αλλά ουσιαστικά όλη η τεχνολογία υπάρχει ήδη και δεν είναι αδύνατο και είναι εφικτό μέσα σε ένα λογικό χρονικό διάστημα να φτιαχτεί ένα αντίστοιχο λογισμικό για να εξυπηρετεί τους δικούς μας σκοπούς. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Τα drone έχουν δυνατότητα από μόνο τους το λογισμικό που τρέχουν να εντοπίζουν στόχους κινούμενους. Μπορούν λοιπόν να εντοπίζουν τι υπάρχει μπροστά και αυτό που δεν έχει υλοποιηθεί, θα μπορούσαμε όμως, δεν είναι αδύνατο και δεν είναι μυστική φαντασία, να φτιάξουμε ένα interface στο οποίο θα επιλέγουμε κάποιο στόχο, ο χειριστής του drone, θα επιλέγει το χάρη και θα λέει αυτός ο στόχος θα το πάρει το κορνέτο που στέλνει εδώ. Ή να πούμε ότι δεν ήταν στόχος τελικά, έχει κάνει λάθος drone, αναγνώρισε κάτι που δεν είναι στόχος, είναι που είναι δικό μας. Γιατί αυτή η δυνατότητα δεν έχει κάποιο drone και ενδεχομένως να το πει σχετικά μας. Επιλέγουμε λοιπόν έναν στόχο και δεν είναι πάλι φυσικά επιστημονική φαντασία να έχουμε μια άλλη εφαρμογή η οποία θα λαμβάνει το βίντεο με τη διαδικασία που δείξαμε. Μπορεί να μεταδίδει το βίντεο, αλλά επιπλέον θα παίρνει και αυτές τις ενδείξεις ότι έχεις ανάθεση, ο συγκεκριμένος χειριστής, σου έχουμε αναθέσει αυτό το στόχο. Και όταν θα
θα πατήσει ότι έβαλα. Οπότε μπορεί να ξέρει και ο δημιουργητής ότι έχω ένα αντιαρματικό λιγότερο που έφυγε. Και αν το καταστρέψει, μπορεί πλέον να ξέρει ο δημιουργητής και να πάει να βάλει, δεν είναι πλέον στόχος γιατί καταστράφηκε. Αν το κάνει. Λοιπόν, γενικά τα πλεονεκτήματα δεν ξέρω στη διαφάνεια. Πάρα πολλά πλεονεκτήματα που μας δίνει μια χρήση drone σε τακτικό επίπεδο έχουν σχέση με την αύξηση της βιωσιμότητας. Και αποφυγή φιλίων πυρών, μπορούμε να έχουμε καλύτερη επίγνωση κατάσταση, να ξέρουμε πού είναι η δίπλα μας και να εντοπίσουμε τον εχθρό ίσως και πριν να συντοπίσει. Δεν γνωρίζω να έχουν αναπτύξει σε τακτικό επίπεδο αντίστοιχο παραδείγματος στρατός. Εκτιμώ όμως ότι δεν θα αρχίσει να το κάνει, αν δεν το έχει κάνει ακόμα. Κίνδυνος σε όλο αυτό είναι βέβαια το μεγάλο πρόβλημα που έχουν τα drone που είναι ευαίσθητα σε ηλεκτρονικές παρεμβολές. Τώρα βέβαια εμείς μιλάμε ότι το drone να μην φύγει πολύ μακριά, ώστε να μην εκτεθεί πάρα πολύ, να μην πλησιάζει πολύ με αυτό, να είναι κοντά στα άρματα, κοντά στην δημιουργία που το εκπέμπει. Και οι εμβέλειες που μιλάμε ότι έχει το κάθε τμήμα με το άλλο είναι αρκετά μικρές. Εκτιμώ ότι δεν έχουν πρόβλημα άμεσο από το εθνικό ηλεκτρονικό πόλεμο. Αν θα επιλέξει, βέβαια έχουμε εδώ και τους ειδικούς από το DFS, να μας πούνε, αν θα επιλέξει ο εχθρός να θυμώσει τις συγκεκριμένες συχνότητες στις οποίες εκπέμπουν τα drone, που είναι δύο συχνότητες, θα δημιουργηθεί πρόβλημα όχι μόνο στον drone φυσικά, αλλά θα έχει πρόβλημα και στις δικές του. Επίσης, υπάρχουν κάποια, έχετε δει όπλα anti-drone. Τα anti-drone όπλα, τα φορητά, είναι καλά στο να κατεβάσουν ένα drone, αλλά υπάρχει μια προϋπόθεση. Πρέπει ο χειριστής να έχει δει το drone. Αν το drone πετάει στα 50 του ή ακόμα καλύτερα στα 100 και στα 200 μέτρα, δεν υπάρχει περίπτωση να το δει κάποιος με το κοινό μάτι για να το στοχεύσει και να το κατεβάσει. Πρέπει στο περίπου να προσανατολιστεί προς τα εκεί. Υπάρχουν συστήματα τα οποία έχουν σαν ένα ραντάρ και μπορούν να το εντοπίσουν. Αυτά τα συστήματα δεν είναι φορητά όμως. Και η πιθανότητα να έχει τέτοια συστήματα σε πολύ προθυμένα θύματα ίσως είναι μικρότερη. Δεν έχουμε δει πάντως να έχει κάνει τέτοιες αγορές για ραντάρ και τα οποία να είναι και φορητά. Ανάλογα μπορούν να γίνουν και στους ανάλογες μπορεί να γίνουν και από τις εμπειρίες, όμως θα το δούμε πιο μετά, στην επόμενη παρουσίαση. Αυτό είναι το πρόβλημα που προέκυψε με την εταιρεία DJI. Έχει ανακαλυφθεί ότι χρησιμοποιεί ένα σύστημα που όταν ο χειριστής στέλνει εντολές στον drone, στέλνει και τη δική του θέση, μπορεί αυτό να το ξέρει. Υπάρχουν, και αυτό γίνεται γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο στο τηλεφωνό στο χειριστή. Και άρα είναι πολύ δύσκολο να παραγραφεί η θέση του, άρα να του στέλνει τον drone. Υπάρχει όμως λοιπόν αυτό το σύστημα, την DJI, στέλνει την πληροφορία στο drone μαζί και με ειδικά συστήματα που μπορεί να αγοράσουν, υποτίθεται οι υπηρεσίες ασφαλείας, μπορούν να έχουν πρόσβαση και να υποκλέπτουν αυτό το σήμα και να εντοπίζουν θέσεις χειριστών drone. Το σταθερό σύστημα έχει την εμβέλεια 50 χιλιόμετρα, ο φορητός 25 χιλιόμετρα. Ήδη οι Ουκρανοί με το ξεκίνημα του πολέμου κάνανε ένα παράδειγμα στην DJI και έτσι είπαν να μην δίνει πρόσβαση σε αυτό το σύστημα στους Ρώσους. Τα κόστη είναι αυτά τα οποία δεν είναι απαγορευτικά. Μπορούμε να προχωρήσουμε και σε υπέρυθρες για νυχτερινή παρατήρηση, απλά να γίνει πάρα πολύ το κόστος. Δηλαδή θα πάει στα πάνω από 10.000 με την υπέρυθρη. 11.000 είναι το drone με την υπέρυθρη κάμερα. Θα μπορούσε να είναι ένα με υπέρυθρη και ένα με απλή σε ένα ουλαμό. Αντίστοιχες λύσεις, πιο κοντινή που βρήκαμε σε τόσο μικρά μεγέθη drone, ήταν ένα Ισραηλινό, το
Λιτρέα, την προηγούμενη Λιτρέα βασικά. Οι δυνατότητες του ίσως ήταν σε κάποια θέματα υποδέστερες και εννοείται το κόστος ήταν πάρα πολύ μεγαλύτερο. 4.000 το ένα. Χωρίς να προσφέρει πολύ περισσότερες δυνατότητες. Ένα άλλο σημείο που δεν αναφέρθηκε είναι ποιος το χειρίζεται ένα επιπλέον σύστημα στο άρμα. Πρώτα θα ήταν να οδηγείται ο προμηθευτής ή ο αρχηγός πληρώματος. Βέβαια υπάρχει και η δυνατότητα αυτόματης πλοήγησης του πλώου. Είτε με waypoints, να το πούμε, που θα προκίνησουμε όπως να κινείται αυτόματα, ή να παρακολουθεί το συγκεκριμένο όχημα του κομπό αυτόματα. Όπου πηγαίνει, κινείται και αυτό. Αυτά όλα τα πράγματα υπάρχουν ήδη και έχουν αναπτυχθεί από τις εταιρείες. Το πόσο σημαντικό είναι, το είδαμε στον πρόσφατο πόλεμο στην Ουκρανία. Έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια να προμηθευτούν drone οι Ουκρανοί. Το πιο συνηθισμένο πράγμα που στέλναν ήταν drone. Και όλα εμπορικού τύπου. Έχουν βέβαια φτιάξει και ένα κομμάτι που φτιάχνουν δικά τους. Εδώ έχω κάποια βίντεο, θα είναι στην παρουσίαση που θα το δει, που κάνει όλα αυτά. Μέχρι και όντως το χρησιμοποίησανε, αυτό εδώ το βίντεο φαίνεται, το χρησιμοποίησανε για να παρατηρήσουν πολλές πυροβολικού. Όλοι. Σε κατοικημένο τόπο δεν είχε δυνατότητα ακριβούς μέτρησης για διορθώσεις, αλλά το να μην το βλέπεις, γιατί να το πολύ στο να έχεις μπροστά, από το τίποτα ήταν πάρα πολύ καλή λύση. Εδώ βλέπουμε μέχρι και 70 να αφήνει. Όσο ξέρω έχουν γίνει τιμές, έχουν μια δυνατότητα, αλλά ο σκοπός ήταν κυρίως για αναγνώριση της πρότασης. Βλέπουμε ότι και το τμήμα δρόμων έχουν και τους δρόμους. Επίσης υπάρχει μια. Και οι Ρώσοι έχουν την δουλειά τους. Άρχισαν να χτυπούν drone και εμπορίου. Και βρήκε μια μελέτη που έλεγαν οι Άγγλοι ψωνάκτες ότι σε μια σκέψη που κάναμε, τα drone μπορούσαν να τους δώσουν δυνατότητα να βλέπουν 2 χιλιόμετρα μακριά, όχι οχήματα, αλλά ανθρώπους να εντοπίσουν. Αλλαγές, αρχίζω τώρα εδώ, θα πρέπει να γίνουν σε πολλά επίπεδα. Αν αποφασίσουμε να υλοποιήσουμε κάτι τέτοιο, η πρόταση βέβαια δεν είναι ότι θα πάρουμε αύριο ένα drone για κάθε ενεργεία ή για κάθε λαμό. Έχουμε πολλά πράγματα να δούμε και να μάθουμε για το πώς χρησιμοποιούνται. Απλά πιο ρεαλιστική πρόταση θα έλεγα να έχουμε ένα τμήμα το οποίο θα κάνει αυτόν τον πειραματισμό. Ένα πιλωτικό πρόγραμμα να δοκιμάσει νέες τεχνολογίες και αν μπορέσουμε σε κάποια φάση να κάνουμε και μια σύγκριση στις δυνατότητές τους. Οι τεσσαρακισμένοι έχουν πάρα πολλές ασκήσεις που αξιολογούν τα πληρώματά τους. Να αξιολογήσουν και ένα πλήρωμα που θα έχει κάνει χρήση drone. Αν βρούμε γνώστες που ήδη είναι χειριστές και που θα ήταν εθελοντές για να δοκιμάσουν κάτι τέτοιο. Φυσικά, καλύτερα μπορείτε να γνωρίζετε εσείς ποιος είναι πιο αρμόδιος και αν μπορεί κάπως κάτι τέτοιο να δοκιμαστεί. Το κόστος πάντως δεν ξεπερνούσε τα 2.500 για ένα. Το κόστος ήταν 2.500 με 11.000 αν θα βάλουμε με οπτική, με θερμική κάμερα.